Καλησπέρα σας, σας καλωσορίζουμε. Σήμερα μετά από πάρα πολλά χρόνια οργανώνουμε το έθιμο του Κλείδωνα και του Αμίλητου νερού στην καρδιά του συνοικισμού, στη Μάντρα του Σοφοκλή. Οργανώνουμε αυτό το έθιμο που το έφεραν και από τη Μικρά Ασία οι πρόγονοί μας και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Βλέπουμε πάρα πολύ κόσμο να ανταποκρίνει σε αυτή την προσπάθειά μας. Καλούμε τον κόσμο να είναι κοντά στο σύλλογό μας, να στελεχώσει τα τμήματα που έχουμε και αυτά που θα φτιάξουμε και να σας ευχηθούμε καλό καλοκαίρι. Σήμερα που είναι του Αγιαγιού, μια χάρη θα μου κάνεις. Του χρόνου σαν και σήμερα να βάλουμε στεφάνι. Ζάχαρη στον ήλιο, γιατί η μνήμη είναι το πιο πιστό ριζικό. Η υφή πυροσβεστική, έτσι κι αλλιώς, στον προτέρων, έτσι, ναι. Μάργο θα σε τρελάνει να ακούσεις τον Τζιτζάνι, να σου παίξει φίνο παρλάμα.